Σαν ακριβή σαμπάνια η γελιογραφία σφραγίζει πανηγυρικά την επικαιρότητα και εξφενδονίζει το πόμα του κωμικού, αναδύοντας το πιο καυστικά χιουμοριστικό της άρωμα. Καλησπέρα σε όλους, συγγνώμη. Γιορτάζουμε μια παγκόσμια ημέρα, γι' αυτό συμβαίνουν κάποιες παγκόσμιες πατέντες εδώ, αλλά σώψαν τη τεχνική. Σας καλωσορίζουμε όλους στον Ιερνό, όπου κάνουμε πολλά και διαφορετικά πράγματα και μας αρέσει να δημιουργούμε ζεστές σχέσεις που καταλήγουν σε ωραίες συνεργασίες. Και είναι ωραίες συνεργασίες που ξεκινούν από ωραία πράγματα που κάνουν νέοι άνθρωποι. Είμαστε πολύ χαρούμενοι απόψε που παρουσιάζουμε την ολοκληρωμένη δουλειά του Αρίσταρχου Παπαδανιήλ. Είναι άξιος και αξιοζήλευτος για αυτή τη δουλειά και το επιβεβαιώνει η παρουσία τόσων πολλών ανθρώπων εδώ στον Ιερνό. Απόψε, με αφορμή αυτή την έκδοση και ό,τι θα δούμε, γιορτάζεται η Παγκόσμια ημέρα κινηματογράφου εμψύχωσης, International Animation Day, όπως λέγεται. Αυτό βγήκε στην πορεία και την εξέλιξη όλης αυτής της συνεργασίας και ήταν ένα πολύ ωραίο δώρο. Η ολοκληρωμένη αυτή έκδοση, εκτός από το βιβλίο, το αξιοζήλευτο που είπα έχει να κάνει με την εκδοτική μου ματιά πάνω σε αυτό, γιατί είναι μια κοπιαστική μελέτη, η οποία αποδίδεται με έναν εξαιρετικό τρόπο όσον αφορά το στήσιμο του βιβλίου και την τυποτεχνική. Συνοδεύεται από CD Siegel, με το οποίο ζωντανεύουν οι χάρτινοι ήρωες. Έχει τον τίτλο «Η μουσική με την καμπύλη της γραμμής και την αιχμή του λόγου». Είναι μια δουλειά του συνθέτη Δημήτρη Μαραμή, που είναι πάρα πολύ ωραίο και πολύ μεγάλη χαρά μας που τον έχουμε για μια ακόμη φορά απόψε εδώ στον Ιερνό. Έχουμε παρουσιάσει και την καινούργια του δουλειά που είναι η δουλειά πάνω στον Λόρκα, πάνω σε ποίηση Λόρκα. Επίσης, περιέχει ο τόμος αυτός και το DVD «Ο Ντούτσε αφηγείται» του Σταμάτη Πολενάκη. Είναι μια παραγωγή του 1945 και είναι το πρώτο ελληνικό κινούμενο σχέδιο. Φυσικά να πούμε ότι όλο αυτό το οποίο αξίζει πάρα πολλά, απόψε εδώ στον Ιερνό κοστίζει μόνο 40 ευρώ για όσους το θέλουν. Να πω ότι από το πρόγραμμα του Ιερνού μπορείτε να πληροφορηθείτε όλες τις εκδηλώσεις μας. Από τον επόμενο μήνα ξεκινάμε πάρα πολλά μουσικά πράγματα, με 4 συναυλίες του Παντελή Θαλασσινού. Κάθε Πέμπτη η Εγκαρδία μας ταξιδεύουν στην κάτω Ιταλία, τη Μεγάλη Ελλάδα που λέμε, και τη Μεσόγειο, και κάθε Σάββατο το κουαρτέτο του Τρενταλίδη μας μεταφέρει στον κόσμο της τζάζ. Για το βιβλίο του Αρίσταρχου θα μας μιλήσουν η κυρία Έλια Βαγγελίδου, τέος Αντιδήμαρχος Πολιτισμού του Δήμου Αθηναίων και επικεφαλής του Πνευματικού Κέντρου. Είχα τη χαρά να συνεργαστώ μαζί της πάρα πολλές φορές και δεν έχω δει άνθρωπο στον χώρο του πολιτισμού να δίνει τόσα πολλά με τόσο δυναμικό τρόπο. Ευχαριστούμε που είναι απόψε εδώ μαζί μας. Είναι επίσης ο συγγραφέας κύριος Λέανδρος Πολενάκης,
και η δημοσιογράφος, νομίζω, η κυρία Μαρία Ποδενάκη είναι κάπου εδώ, στους οποίους συνδέει δεσμός αίματος με ό,τι είπα προηγουμένως. Δεν θα σας κρατήσω άλλο. Εγώ άλλωστε μου δώσω ένα μικρόφωνο που είναι για τραγουδιστή. Εγώ δεν είμαι. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Καλησπέρα σας και από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και που τιμάτε την εκδήλωση, αλλά και που περιμένατε λίγο. Είχαμε αυτή την καθυστέρηση και συγγνώμη. Θα ξεκινήσουμε με τον χαιρετισμό της κυρίας Έλλης Ευαγγελίδου, η οποία, όπως πληροφορηθήκατε ήδη βέβαια, υπήρξε τέος αντιδήμαρχος πολιτισμού του Δήμου Αθηναίων και γνωρίζει γενικά τα του πολιτισμού και τώρα βέβαια ως Γενικός Γραμματέας του Χολαργού, του Δήμου Χολαργού, συνεχίζει. Δεν ακούτε? Μάλιστα. Άρα πρέπει να το έχουμε μπροστά μας το μικρόφωνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά λόγια που ακούστηκαν. Είναι πολύ συγκινητικά. Σας καλωσορίζω λοιπόν και σας καλησπερίζω σε μια εκδήλωση που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Η Παγκόσμια ημέρα Animation, όπως ακούσαμε, στους εορτασμούς τους οποίες εντάσσεται για πρώτη φορά η Ελλάδα, ανάμεσα σε 47 πια χώρες, μας δίνει τη χαρά της συμμετοχής και τη δυνατότητα να αντιληφθούμε καλύτερα την 8η τέχνη, το animation, η οποία στη δημοφιλέστερη μορφή της κάνει χρήση της γελιογραφίας. Είμαστε συγκεντρωμένοι εδώ για μια πολύ ευχάριστη τιμή, όπως σας είπα, γιατί ένας νέος άνθρωπος, ένας ταλαντούχος δημιουργός, παρουσιάζει τη δουλειά του στο κοινό και δοκιμάζει τα φτερά του. Τα ιερογλυφικά των αρχαίων λαών αντιστοιχούν στην πραγματικότητα με σκίτσα και είναι η πρώτη μορφή γραπτής επικοινωνίας μέσα από την οποία δημιουργήθηκε ο λόγος. Το σκίτσο, στη σύγχρονη εποχή, παντρεύτηκε με τον λόγο για να δημιουργήσει την πιο ακαριαία μορφή έκφρασης. Είναι γεγονός ότι εδώ και πολλά χρόνια η τέχνη της γελιογραφίας κατέχει εξέχουσα θέση στην παρουσίαση της επικαιρότητας. Γιατί αν η όποια πραγματικότητα, πολιτική, κοινωνική, ακόμα και οικογενειακή ή ερωτική, δεν αντιμετωπίζεται με χιούμορ και καλή διάθεση, χάνει τη γεύση της, την ομορφιά της και γίνεται στιφή και μίζερη. Και το κύριο χαρακτηριστικό της γελιογραφίας είναι σίγουρα ένα επικοινωνιακό χιούμορ που με καλοπροαίρετο αλλά και σκουτερό τρόπο μας κάνει να διεισδύουμε στην επικαιρότητα, ενώ ταυτόχρονα μας εντυπώνεται και μας διασκεδάζει. Δεν είναι τυχαίο που οι περισσότεροι άνθρωποι, όταν αγοράζουν εφημερίδες, ακόμα και αν δεν προλαβαίνουμε να τις διαβάσουμε, θα κοιτάξουμε τις γελιογραφίες και έτσι με ένα ταχύτατο τρόπο που εκφράζεται μέσα από 3 λόγια και ένα σκίτσο, θα μπούμε στο πνεύμα της επικαιρότητας και θα μάθουμε ίσως πολύ περισσότερα από όσα θα μαθαίνουμε μέσα από ένα άρθρο ή μια ανάλυση. Ίσως είναι το πιο ακαριαίο, το πιο ηχηρό μέσο πολιτικής γελιογραφίας, πολιτικής κριτικής γελιογραφία. Είναι λοιπόν μια πολύ σοβαρή υπόθεση. Μια υπόθεση που ίσως αδικείται στη συνείδησή μας εξαιτίας του μεγαλύτερου πλεονεκτήματός του, που είναι η ταχύτητα. Αυτό λοιπόν το ακαριαίο, από τη μια στιγμή στην άλλη, το απολαμβάνουμε. Απ' την άλλη όμως μεριά μας οδηγεί συχνά στο να την εκτιμούμε μόνο ως κάτι εύθυμο και εφήμερο. Πέρα όμως από το εφήμερο, η γελιογραφία, τόσο η κοινωνική όσο και η πολιτική, είναι ο διαχρονικός καθρέφτης, η πρώτη λεπτή διείσδυση μέσα στο επίστρωμα της καθημερινότητας, μια πρώτη φιλοσοφημένη ματιά στην επικαιρότητα. Τα τελευταία χρόνια, όλο και πληθαίνουν οι μελέτες, οι αναφορές, οι αναδρομές στη γελιογραφία και στην ιστορία της. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, είναι κάτι που αποτελεί την de facto αναγνώριση της μεγάλης της προσφοράς. Πρέπει να σας πω ότι εγώ προσωπικά νιώθω ιδιαίτερα συγκινημένη, γιατί πριν φύγω από το Δήμο Αθηναίων, που όπως ακούσατε ήμουν πολλά χρόνια δήμαρχος, ο νέος αυτός και ταλαντούχος σκητσογράφος, συγγραφέας, άνθρωπος πραγματικά της τέχνης και του πνεύματος, ήρθε να ζητήσει τη συνδρομή μου. Είμαι πολύ ευτυχής που μπόρεσα να τον βοηθήσω. Η Δημοτική Πινακοθήκη του Δήμου Αθηναίων έχει μια πολύ σημαντική συλλογή από γελιογραφίες. Είχαμε κάποτε ξεκινήσει και την ιδέα να κάνουμε ένα μουσείο σκίτσου, το οποίο δυστυχώς δεν ολοκληρώθηκε. Όλα αυτά λοιπόν τα θέσαμε στη διάθεση του Αρίσταρχου Παπαδανίλη, ο οποίος τα αξιοποίησε με τον καλύτερο τρόπο. Ήταν μεγάλη χαρά μου όταν τον είδα να μπαίνει στο γραφείο μου στο Χολαργό, χωρίς να ξέρει που μπαίνει, ξαφνιάστηκε και εκείνος όταν με αντίκρισε,
για να μου ζητήσει να τον βοηθήσω στην παρουσίαση του βιβλίου. Έκλεισε έτσι ένας κύκλος που για μένα ήταν συμβολικός και πολύ σημαντικός. Η σοβαρή πλευρά μιας αστείας τέχνης είναι ένα βιβλίο που αναδεικνύει τη γελιογραφία σαν ποιοτικό μέγεθος και της προσφέρει την καταξίωση που δικαιούται. Προσωπικά, μέσα από το βιβλίο του Αρίστακου, πίστηκα ότι ο ρόλος της γελιογραφίας είναι ουσιαστικά μια λεπτή, σατυρική, αλλά και ιδιαίτερα φιλοσοφημένη ματιά στην επικαιρότητα που όλοι ζούμε. Την επικαιρότητα, τόσο και αν είναι εφήμερη, είναι αυτή που γράφει τη διαχρονική και μόνιμη ιστορία μας. Αρίσταρχε, με πολύ αγάπη σου εύχομαι κάθε καλό. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρία Ευαγγελίου, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για αυτά που αναφέρατε ήδη και ενημερωθήκατε. Ακριβώς από τη θέση την οποία είχε στη Δημοτική Πινακοθήκη Αθηνών, μου έδωσε την άδεια να αντλήσω από το πλούσιο υλικό που έχει η πινακοθήκη και είχα τη δυνατότητα να μάθω για καλλιτέχνες του παρελθόντος, οι οποίοι, αν δεν είχε αρχαιοθετηθεί με τον τρόπο που είχε αρχαιοθετηθεί στην πινακοθήκη, δεν θα ήταν δύσκολο να τους ανακαλύψει κάποιος. Θα πρέπει να αναφέρω στο σημείο αυτό, γιατί παράλληλα υπάρχει μια προβολή. Βλέπετε γελιογραφίες, οι οποίες εμπεριέχονται στο βιβλίο, αλλά σε αντίθεση με το βιβλίο, όπου εκεί υπάρχουν αναλυτικότατα τόσο οι δημιουργοί, οι χρονολογίες, τα ιδρύματα στις οποίες περιλαμβάνονται, στις συλλογές των οποίων περιλαμβάνονται, εδώ επέλεξα να μην υπάρχει καμία αναφορά συνειδητά, γιατί θέλω να αφαιθείτε στο ακαραίο της όποιας γελιογραφίας, χωρίς να ξέρετε καν τον δημιουργό, να το φαντάζεστε αν θέλετε, όπως εδώ για παράδειγμα, που νομίζω όλοι καταλαβαίνετε ότι είναι ο Post. Και απλώς να σας μιλήσει και να αντιληφθείτε αυτό που ήταν και το ζητούμενο της έκδοσης, δηλαδή να συλλεχθούν γελιογραφίες, οι οποίες, το μήνυμα των οποίων, παρόλο που είναι παλιές, έχει μια διαχρονική αξία. Και γι' αυτό τις αφήνω να δοκιμαστούν στο κοινό. Από όσο γνωρίζω, η κυρία Ευαγγελίδου, επειδή έχει παράλληλα και μια άλλη εκδήλωση, την οποία έχει οργανώσει κιόλας ως Γενική Γραμματέα του Δήμου Χολαργού, είναι μια εκδήλωση αφιερωμένη στον Γιώργο Θαλάσση, τον περίφημο μικρό ήρωα, ένας άλλος ήρωας από τα κόμικ στα ελληνικά αυτή τη φορά, και πρέπει να παρευρεθεί εκεί. Δυστυχώς θα μας αφήσει τώρα, από όσο γνωρίζω. Ήταν μια πραγματικά πολύ δύσκολη στιγμή. Αρχίζαν και οι δύο εκδηλώσεις 8, η μία στο κέντρο της Αθήνας, η άλλη στο Χολαργό, την οποία θα προσπαθήσω να προλάβω έστω και στο τέλος της. Γι' αυτό θα μου ζητήσετε συγγνώμη, δεν το κάνω αυτό, δεν μου αρέσει καθόλου να φεύγω από εκδηλώσεις. Αλλά ήταν μια πολύ κακή σύμπτωση αυτή η ταύτιση των ωρών και ημερών. Σας ζητώ συγγνώμη, εύχομαι ό,τι καλό. Σας ευχαριστώ που παρευρεθήκατε εδώ και μιλήσατε. Στη συνέχεια, τον λόγο θα έχει η κυρία Αγγελική Παπαδοπούλου, η οποία είναι η κόρη του γελιογράφου του Ηλία Κουμετάκη, ο οποίος γελιογράφος είναι ένας από τους πιο ευγενείς ακόμα και στη γραμμή του. Δηλαδή φαίνεται αυτό το ήθος που είχε, καταγράφεται και στον τρόπο που απέδιδε τόσο τα σκίτσα, όσο και τα μηνύματα τα οποία ήθελε να δώσει. Μάλιστα είναι ο δημιουργός του περίφημου Ακάκιου και τα μακαρόνια Μίσκο. Πιο κάτω θα δείτε και κάποιες δικές του δουλειές, νομίζω είναι υπόγραφες, οπότε θα καταλάβετε ότι, αν είναι θα σταθώ κιόλας, να αναφερθώ σε αυτό. Οπότε παρακαλώ, κυρία Παπαδοπούλου, θα ήθελα να μιλήσετε. Μιλάω έτσι, πατάω κανένα κουμπί. Όχι, απλώς είμαστε κοντά στο μικρόφωνο. Ωραία. Καταρχήν, Αρίσταρχε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Με ξάφνιασες όταν μου είπες να μιλήσω, είμαι απροετοίμαστη και δεν ξέρω αν θα σας πω αυτά που πρέπει να πω, που θα ήθελα να τα πω καλά. Βέβαια, την ιστορία του Κουμετάκη την ξέρω πρώτο χέρι, ήταν πατέρας μου. Έχω διαβάσει αυτά που είχε κάνει ένα βιογραφικό σημείωμα που με πληροφορεί. Γεννήθηκε στο τέλη 19ου αιώνα στη Κέρκυρα, επηρεάστηκε πάρα πολύ από το κλίμα το κερκυραϊκό, αγάπησε τη ζωγραφική από πολύ μικρός, ήθελε να ζωγραφίζει, αλλά δεν είχε τη δυνατότητα να σπουδάσει. Είναι αυτοδίδακτος. Και ενώ στα παιδικά του έκανε πολύ ωραίες νεροπογιές, και μάλιστα το πιο ωραίο είναι ένα βιβλίο του της Ηλιάδας, όπου κάνει προκλητικότατες γελιογραφίες με τους ήρωες και τους θεούς, πολύ ενδιαφέρον. Από εκεί και πέρα, από 19
θα δουλέψει από τότε, από το 1912 περίπου, μέχρι το 40, με διάφορες περιπέτειες με τους εκδότες, με την πληρωμή, τα οποία σημειώνει τις δυσκολίες τις διάφορες. Και ταυτόχρονα θα κάνει και τη διαφήμιση, καθώς σας είπε ο Αρίσταρχος, τη γελιογραφία με τα μακαρόνια μίσκο. Αυτό το έχει κάνει για τα τσιγάρα Γιαννουδάκη, τον καλόγερο που φεύγει και που φωνάζει ο άλλος ακάκι κτλ. Επίσης, από πολύ νωρίς είχε ξεκινήσει να κάνει κόμπες. Έκανε πολύ ωραίο. Ότι αυτό για παράδειγμα είναι μια σύνθεση και μάλιστα καταπληκτική του πατέρα σας. Ναι, είναι το πώς πρόσεχαν παλιά τα παιδιά και πώς οι καινούργιες γενιές της εποχής του τα αμελούν. Εκτός από την γελιογραφία ήταν ένας άνθρωπος εκλεπτισμένος, αγαπούσε την ποίηση, διάβαζε, ήταν ένας καλός πατέρας, αν αυτά έχουν σημασία να υποθούν, και προπαντός του άρεσε να βλέπει και έβλεπε με αγάπη και με ενδιαφέρον το κάθε τι, τους ανθρώπους, τα ζώα και όλα αυτά τα αποτύπωνε. Επίσης η γελιογραφία του η πολιτική, στην οποία ασφαλώς θα βρέθηκε συχνά σε δύσκολη θέση, γιατί αν και βενιζελικός δούλευε και σε μη βενιζελικές εφημερίδες, δεν έχει οξύτητες, δεν είναι προκλητική, είναι χαμογελαστή. Αυτό ήταν το πνεύμα του που μετάχει στη γελιογραφία. Εγώ δεν τον πρόλαβα να ζωγραφεί, μου ζωγράφιζε μόνο για να με απασχολήσει όταν ήμουν μικρή. Ωστόσο, είχα στο γραφείο του δει ένα βιβλίο μεγάλο με τα σκίτσα του από τις εφημερίδες. Και είχα νιώσει μέσα μου την αίσθηση της ευθύνης ότι κάποτε αυτά πρέπει να δημοσιευτούν. Ένας λόγος που μιλάω σήμερα είναι για να αναφέρω ότι αυτό το πράγμα, που νομίζω ότι είναι μια κληρονομιά για τον τόπο μας, η δουλειά ενός καλού γελιογράφου, που αλλιώς θα χανόταν, το οφείλω στον Μάνο τον Χαριτάτο, τον πρόεδρο του Ηλιά, και στον Σταύρο Πετσόπουλο, τον εκδόσεων Άγρα, που μου βγάλανε ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο για τον σκητσογράφο που μετάκι. Και έτσι ένιωσα ότι αυτή η δουλειά δεν θα χανόταν στο Τάρταρα. Αν και αργότερα ο Αρίσταρχος απέδειξε ότι τον ανέσυρε και αυτός χωρίς να ξέρει το βιβλίο. Το γνώριζα. Είχες έρθει στο Ηλιά και στο έδωσε η κοπελιά μας, η γραμματέας. Πέραν αυτού, πέρα από τις ευχαριστίες προς τους παλιούς εκεί, προς την πρώτη έκδοση, θέλω να πω κάτι που με πρόλαβε βέβαια η κυρία Ευαγγελίδου, τη μεγάλη σημασία της γελιογραφίας που δεν ξέρω αν ακόμα έχει γίνει κατανοητή. Οι ίδιοι γελιογράφοι έχουν μία περίεργη ντροπαλοσύνη. Νομίζει κανείς ότι πρέπει να είναι προκλητική, γελαστή, κοινωνική. Δεν είναι τίποτε από όλα αυτά. Πρώτος, ο πατέρας μου δεν ήταν τίποτε απολύτως από όλα αυτά. Ήταν ένας ευχάριστος άνθρωπος, αλλά μαζεμένος και δεν ήταν καθόλου προκλητικός και κοινωνικός. Από εκεί και πέρα βλέπω και τους άλλους. Βλέπω τον Μητρόπουλο, τους βλέπω όλους. Είναι πάρα πολύ συγκρατημένοι άνθρωποι. Πάρα πολλοί δεν κάνουν αυτοπροβολή, δεν ακούγονται. Εν αντιθέσει με τους άλλους καλλιτέχνες, γιατί οι γελιογράφοι είναι καλλιτέχνες και μεγάλοι καλλιτέχνες, είναι μαζεμένοι. Τους έχω δει σε πάρα πολλές εκδηλώσεις. Ο μόνος ο οποίος ήταν πιο ζωηρός ήταν ο Αρχέλαος, ο οποίος τους μάζευε και τους έβαζε και κάναν διάφορες εκδηλώσεις και καλά έκανε. Και μετά το χαμό του Αρχέλαου πάλι δεν τους βλέπω να κινούνται πολύ. Λοιπόν, πιστεύω ότι η γελιογραφία είναι μια σπουδαία τέχνη. Συγκεντρώνει μέσα της και το λαογραφικό στοιχείο και την ιστορία και έχει πάρα πολλές πλευρές που θα έπρεπε να μελετηθούν. Αυτή τη στιγμή ο Αρίσταρχος το ξέρει, σαν γελιογράφος ο ίδιος, σαν άνθρωπος καλλιεργημένος και προηγμένος, έκανε αυτό το βιβλίο και πολύ καλά έκανε και θέλω να τον ευχαριστήσω πάρα πολύ θερμά. Στην ομιλία σας αναφέρατε δύο πράγματα στα οποία πρέπει να αναφερθώ και εγώ. Πρώτα απ' όλα για το βιβλίο, το οποίο είναι ένας εξαίρετος τόμος, που έχει σχεδόν τα άπαντα του σκητσογράφου Κομματάκη.
το οποίο το είχα αγοράσει, δεν μου είχε δοθεί, γιατί πρέπει να σου το δώσω, όχι, αυτά πρέπει έτσι να γίνεται. Αλλά, τι ήτανε, γιατί το αναφέρω αυτό. Διότι πραγματικά είχε τόσο υλικό που έλεγα τώρα δεν θέλω να παράγω το ίδιο. Δηλαδή δεν ήθελα να... Ακούγομαι? Όπως σας ανέφερα και πριν, είχε τα άπαντα. Προσπάθησα και ήμουν τυχερός, και εκεί αναφέρομαι στη Δημοτική Πινακοθήκη, να βρω υλικό το οποίο για κάποιο λόγο δεν είχε μπει σε αυτό το βιβλίο. Οπότε λειτουργούσε συμπληρωματικά. Δεν μπορούσε να μπουν όλα. Στο κυρίως όγκο, που ήταν το εξαίρετο αφιέρωμα που ναι, είδα ότι εσύ έχεις πιο τα έργα της Πινακοθήκης. Ναι, ακριβώς. Είναι συμπληρωματικός ο ρόλος. Είστε τα παιδιά και έκανε μια πολύ ωραία δουλειά, γιατί επιμένω όχι μόνο για τους ντοκουμεντάκι που ήταν πατέρα μου και πίστευα πρώτο χέρι ότι πρέπει να μην χαθεί η δουλειά του, αλλά γενικά η δουλειά των γελιογράφων, επιμένω, είναι μια μεγάλη υπόθεση και πήρες πάνω σου μια μεγάλη υπόθεση. Μπράβο. Το δεύτερο που αναφέρεται ήταν ένα πρόσωπο, ο κύριος Χαρικάτος, ο πρόεδρος του ΙΛΙΑ, ο οποίος είναι πραγματικά ένας εξαίρετος άνθρωπος του πνεύματος και της τέχνης. Και πέραν του ότι έχει πάρα πολλές γνώσεις, τις δίνει και με πάρα πολύ ωραίο τρόπο. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Και το βίωσα κατά τη διάρκεια της έρευνας. Είχα την τύχη αυτή και όχι μόνο σε επίπεδο συμβουλής, αλλά και προσφοράς. Όταν του ανέφερα ότι θέλω να ανασύρω ουσιαστικά παλιούς, ενδεχομένως ξεχασμένους γελιογράφους, μου ανέφερε και του είχα αναφέρει μάλλον ένα όνομα, τον Στέφανο Ξένο, ο οποίος ήταν ο εκδότης του Βρετανικού Αστέρος και άνθρωπος πολυπράγμων, μου λέει: έχω ένα βιβλίο, την Κυφθυλία, νομίζω του 1859, το οποίο αν θέλεις, παρόλο που δεν φωτοτυπείται εύκολα, αν θέλεις μπορώ να στο διαθέσω, αν καταφέρεις να μην το καταστρέψεις. Αυτό ήταν η λέξη κλειδί. Όπως βλέπετε τώρα, στην οθόνη, στο monitor, βλέπουμε μάλλον κάποια σκίτσα, τα οποία τα υπογράφει ο Σταμάτης ο Πολενάκης. Ο Σταμάτης ο Πολενάκης ήταν γελιογράφος με απλή αλλά ουσιαστική γραμμή και το σημαντικότερο από όλο που θα το βιώσετε, θα το ζήσουμε όλοι μαζί λίγο αργότερα, ήταν ο πρωτοπόρος Έλληνας animator. Περιγράφει μια Ελλάδα που την εορτάζουμε αύριο και με τρόπο, με μέσα μάλλον, τα οποία ήταν εντελώς νέας τεχνολογίας για εκείνη την εποχή. Και μας εισάγει βέβαια στον πολύ όμορφο και θαυμαστό κόσμο της 8ης τέχνης, του animation δηλαδή, του κινηματογράφου εμψύχωσης, όπου η Ελλάδα δεν έχει πάρα πολύ μεγάλη ιστορία, αλλά όσοι δημιουργοί έχουν κάνει κάτι, προσπαθούν με δικά τους μέσα να παλέψουν ένα είδος το οποίο είναι δύσκολο. Ανάμεσά μας είναι και ο κύριος Ιορδάνης Ανανιάδης, ο οποίος θα σας αναφέρω πρώτα και μετά θα το χειροκροτήσουμε όλοι μαζί. Είναι ο πολυγραφότερος Έλληνας animator. Έχει παράξει 8 ή 9 προσωπικές ταινίες μικρού μήκους, που καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει αυτό, κινούμενα σχέδια κιόλας. Και πέραν αυτού έχει κάνει περί τα 200 διαφημιστικά σποτ, μεταξύ των οποίων και την περίφημη, άλλος ένας δημιουργός χαρακτήρα, Τερέζα του Τέζα. Τελικά η διαφήμιση εμπνέει τους δημιουργούς, όταν είναι οξυδερκής. Κύριε Ανανιάδη, δεν είδα πριν. Δεν μπορούσα να μην σας αναφέρω, ειδικά όταν γιορτάζουμε για πρώτη φορά την Παγκόσμια ημέρα Animation. Και βέβαια, όπως βλέπετε στο πάνελ, έχουμε 2 ακόμα ομιλητές, οι οποίοι έχουν κοινό επώνυμο. Είναι η κυρία Μαρία Πολενάκη και ο κύριος Λέανδρος Πολενάκης. Δεν είναι τυχαίο, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι η κόρη και ο γιος του Σταμάτη Πολενάκη. Και βέβαια, έχουμε τη μεγάλη χαρά να τους φιλοξενώ εδώ στο πάνελ και να μιλήσουμε για το έργο του πατέρα σας και το πρωτοποριακό στο επίπεδο των κινημένων σχεδίων, αλλά και για το γελιογραφικό. Θα δώσω πρώτα το λόγο στον κύριο Λέανδρο Πολενάκη. Ευχαριστώ πολύ για τη χαρά να είμαι εδώ. Για την ταινία των κινημένων σχεδίων, την οποία θα δούμε μετά, δεν θα σας πω τίποτα.
νομίζω ότι μιλάει η ίδια. Το μόνο που θα πω είναι ότι δεν έχει γίνει πρωτόγωνα μέσα, έχει γίνει κυριολεκτικά χωρίς μέσα σε μια Ελλάδα ρημαγμένη το 1945 και η οποία θα μείνει κλασική. Εγώ θέλω να δώσω την εικόνα του πατέρα μου και τον τρόπο με τον οποίο έβλεπε τη δουλειά του. Γιατί είναι δύο πράγματα αλληλένδετα. Γιατί πίσω από την γελιογραφία κρύβεται ο άνθρωπος, ο γελιογράφος. Εγώ που τον έζησα τόσο καλά ως παιδί του, ήθελα να δώσω μία αληθινή του εικόνα. Και να φωτίσω και λίγο τον τρόπο που δούλευε και τον τρόπο που σκεφτόταν. Η γελιογραφία είναι από τη φύση της ένα εφήμερο είδος, είναι προορισμένη να λάμψει και να σβήσει στερημένη από τη δυναμική του χρόνου που εμπεριέχει ένα έργο τέχνης. Ενώ τα σκίτσα του πατέρα μου αντίθετα έχουν ξεπεράσει την εποχή τους, χρησιμεύουν μέχρι σήμερα ως πεδία κοινής αναφοράς. Ποιο είναι άραγε το μυστικό αυτής της επιτυχίας τους? Ο Κώστας Γερουσόπουλος έχει χαρακτηρίσει παλιότερα τις γελιογραφίες του πατέρα μου ως υπερρεαλιστικές. Κάτι που ενδεχομένως είναι σωστό, αλλά δεν αρκεί για να δώσουμε μία απάντηση στο ερώτημα. Ίσως μπορούμε να συμπληρώσουμε λίγο, λέγοντας ότι η υπερρεαλιστική είναι η ίδια η πραγματικότητα. Μόνο που την έχουμε δεχτεί ως πραγματικότητα και δεν βλέπουμε τις συχνές αυτυπερβάσεις της. Ένα μικρό παράδειγμα ίσως μας πείσει. Σε ένα ταξίδι μου στην Κούβα πριν από λίγα χρόνια έψαξα να βρω το σπίτι που είχε μείνει ο Λόρκα στην Αβάνα το 1929. Ένα σπίτι που δεν έχει γίνει μουσείο, δεν είναι διάσημο όπως το σπίτι του Hemingway, αλλά κατοικείται ακόμη από απλούς ανθρώπους. Βρήκα το σπίτι. Χτύπησα την πόρτα και μου άνοιξε ένας μαύρος. Όταν του δήλωσα το όνομά μου και το λόγο της επίσκεψής μου, με κοίταξε και με ρώτησε τι σχέση έχω με τον Έλληνα συνάδελφό του. Ήταν ο Μπιγκέλ Μπετάμφος, επαγγελματίας γελιογράφος της μοναδικής επίσημης εφημερίδας της Αβάνας, αλλά και κάποιων ανεπίσημων εντύπων που κυκλοφορούν χέρι με χέρι, ο οποίος γνώριζε τη δουλειά του πατέρα μου από τα διεθνή φόρουμ στα οποία και οι δύο λάβαναν μέρος. Έτσι, για αλλού είχα ξεκινήσει και αλλού κατέληξα στα γραφεία της Ένωσης Γελιογράφων της Κούβας να πίνουμε μοχίτος, να βρω παράδειγμα του υπερρεαλισμού της πραγματικότητας. Ο πατέρας μου όμως περιέργως δεν είχε στη ζωή του τη διάθεση να δει την πραγματικότητα σουρεαλιστικά, παρόλο που αυτό το στοιχείο έβγαινε στα σκίτσα του τόσο έντονα. Δεν είχε ούτε τη θέληση να δει τη δουλειά του σαν κάτι περισσότερο από γελιογραφική, σαν μια μορφή τέχνης. Θεωρούσε τον εαυτό του σαν ένα καλό τεχνίτη και ένα ιδιόρυθμο χιουμορίστα. Θύμωνε μάλιστα με όσους έδιναν στα σκίτσα του αξία καλλιτεχνική και τους παρέπεμπε στη ζωγραφική του Παύλου Πικάσο, που ήταν κατά τη γνώμη του ο γνησιότερος εκπρόσωπος της σχολής Πολενάκη, ένας πούρος γελιογράφος, που όμως είχε την ατυχία, όπως έλεγε ο πατέρας μου, να τον πάρουν στα σοβαρά οι τεχνοκριτικοί, με αποτέλεσμα να αρχίσει και ο ίδιος να παίρνει πολύ σοβαρά τον εαυτό του, πράγμα που έβλαψε την τέχνη του. Ο πατέρας μου διέλυε με τα σκίτσα του συνειδητά, με χιούμορο διαβρωτικό, την περισσή σοβαροφάνεια και όλα τα δίθεν μιας ψευδοαστικής τάξης που πέταξε μόλις χθες στη βράκα για να φορέσει κοστούμι, πυθικίζοντας άκρητα τους ευρωπαϊκούς τρόπους. Εκεί άγγιζε πράγματι ένα γνήσιο λαϊκό αισθητήριο που δεν είχε ακόμα διαβρωθεί, επειδή ανήκε και ο ίδιος σε μια γενιά μεγαλωμένη κάτω από άλλους ουρανούς. Με αυτό το τελευταίο κυριολεκτό. Τους ουρανούς κάτω από τους οποίους είχε μεγαλώσει, τους ξαναβρήκα πάλι χρόνια μετά, μια νύχτα καλοκαιριού, όταν κόπηκε ξαφνικά το ρεύμα κάτω στο λιμάνι στη ίχνος της Καμάρας, για να προβάλλει ευνίδια το επάνω τοπίο, γυμνό και ατέριτο στη μεγαλοσύνη του. Ίσως το ίδιο τοπίο που αντίκρισε κάποτε ο Πλάτωνας από κάποια ερημική ακτή της Αττικής και άσκησε τα πείματά του. Με τον ισχνό μου λόγο, εγώ τώρα πώς να το περιγράψω? Νύχτα, γυμνή και σέλινη, έναστρη, σαν αχυροποίητο τέμπλο ενός νήπιου γίγαντα έρωτα Θεού, με ξύλινες βάρκες τάματα να ενωσίζονται στο άδειτο των υδάτων της. Ουρανός και θάλασσα ένα. Μη τα γέρας να φυσά που πνί τις λέξεις, μη δε φύλλο να σαλεύει. Ακίνητες οι κορφές των δέντρων. Ψήθυρος δεν ακούεται, πέρα ως πέρα βουβό το σύμπαν. Στέκουν άφωνες οι ψυχές μπροστά στο μέγα θαύμα της δημιουργίας. Και άρχισα τότε να θυμάμαι ξεχασμένα ονόματα, που μου είχε διδάξει μια άλλη παρόμοια νύχτα, όταν ήμουν παιδί ο πατέρας μου, τέλειος γνώστης των κρυφών διαδρομών των άστρων. Ο Σύριος, ο Βέγας, ο Βετελγίζης, ο Λαμπαδίας, ο Αντάρης, ο Αρκτούρος. Άστρων κάτιδα νυκτέρων ομίγυριν και τους φέροντας χύμα και θέρος βρωτής λαμπρούς δυνάστας εμπρέποντας εθέρια στέρας.
η μοναξιά του φύλακα πάνω στη στέγη των Ατριδών. Με κατέκλυσε τότε μαζί με μια αίσθηση ματαιότητας των ανθρώπινων έργων. Είχαμε λοιπόν συμμετάσχει στην ίδια μυστική συμφωνία. Αυτός ήταν λοιπόν ο φύλακας πάνω στην άδεια στέγη του ανακτόρου των Ατριδών, που δεν μπορεί να χορτάσει όσο θέλει την ομορφιά του κόσμου για τις άλλες έννοιες, μέριμνες, άλλοι τρόμοι σε άλλες τρομερές εποχές των βασανίζουν. Ένας παραγνωρισμένος ποιητής, όχι των εικόνων και των λέξεων, αλλά των πραγμάτων, στην απρόσιτη ουσία τους. Ιδού λοιπόν η χαμένη ποίηση ενός απολεσθέντος ποιητή που έκανε τα σκίτσα του τόσο οικεία και αγαπητά στους απλούς ανθρώπους. Με μια άλλη ιστορία που συμπληρώνει την εικόνα του θα τελειώσω. Είμαι πάλι παιδί, γύρω στα 4 ή 5 στη Σύφνο, στην Καμάρα και είναι καλοκαίρι. Έκτιζαν τότε στην απέναντι αυτή την απόκρημη μια καινούργια εκκλησία, στο όνομα της Αγίας Εκατερίνης. Αφιέρωμα ενός πλούσιου συχνιού που έκανε χρήματα στην ξενιτιά στη μνήμη της πρόσφατα χαμένης γυναίκας του Εκατερίνης. Μετέφεραν τα υλικά με μια μπενζίνα, βαμμένη ολόκληρη στο χρώμα του πένθους, που είχε και εκείνη το όνομα της νεκρής Εκατερίνη. Νύχτα γινόταν η μεταφορά των υλικών, ακούγαμε τον ντούκου της μηχανής μέσα στη σιγαλιά. Όταν τελείωσε το κτίσιμο, μεταφέρανε με την ίδια βάρκα το λείψανο της πεθαμένης για να το αποθέσουν στο καινούριο μνήμα. Νύχτα πάλι. Μετά τραβήξανε στη στεριά τη βάρκα και την έσπασαν με μια βαριοπούλα για να είναι αυτό το τελευταίο ταξίδι της. Όπως τσακίζουν, σπάζουν σε κάποια μέρη της Ελλάδας τα πύληνα σκεύη μετά την ξαγρύπνια ενός αγαπημένου νεκρού. Συνείδησα εγώ, παιδί τότε, να φεύγω από το σπίτι μας κρυφά τα μεσημέρια, να κατεβαίνω στην παραλία, να σκαρφαλώνω στο κουφάρι της μαύρης βάρκας, να κάθομαι στο τιμόνι, να παριστάνω τον καπετάνι της. Πέρασε μια φορά ο πατέρας μου που είχε βγει να με γυρέψει ψηλά πάνω από τον δρόμο που έμοιαζε με γιοφύρι. Με είδε και με φώναξε. Τι κάνεις εκεί? Παίζω, του λέω, δεν κάνω κάτι κακό. Έτρεμα ότι θα με μάλλονε γερά που μπήκα στη βάρκα της πεθαμένης, όπου κανείς δεν πλησίαζε. Και ότι θα με μαρτυρούσε μετά στη μάνα που δεν χωράτευε. Δεν φοβάσαι, μου λέει, να παίζει μέσα σε αυτή τη βάρκα? Όχι, δεν φοβάμαι. Εντάξει, τότε και εγώ θα στη χαρίσω, μου απαντά. Εμένα ούτε μου πέρασε από το μυαλό να τον ρωτήσω πώς θα μου τη χάριζε την ξένη βάρκα. Ήμουν σίγουρος, ήμουν ευτυχισμένος. Ούτε με μαρτύρησε στη μάνα, θα το ξέχασε μάλλον. Και έπαιζα εκεί τα μεσημέρια όλο το καλοκαίρι, κάνοντας ένα σωρό φανταστικά ταξίδια. Ήταν αυτό το δώρο της φαντασίας, το καλύτερο δώρο που μου έκανε. Δεν ζωγράφισα ποτέ, αλλά γράφω τις εικόνες που θα ζωγράφιζα αν. Κύριε Πολυνάκη, πάλι μας συγκινήσατε. Και στην προηγούμενη παρουσίαση έτσι είχατε μιλήσει τονίζοντας περισσότερο, αν πρέπει να δανειστώ τον τίτλο «Η σοβαρή πλευρά μιας αστείας τέχνης», την έννοια της σοβαρότητας. Βέβαια, με την πώς, δηλαδή τη φαντασία που πηγάζει και από την ποίηση, που η ποίηση μπορεί να είναι μια τέχνη όπως την αντιλαμβανόμαστε σοβαρή, αλλά υπάρχει στους γελιογράφους η ποίηση της εικόνας. Και ο πατέρας του ήταν πραγματικά ένας ποιητής της εικόνας. Αυτό έχει περάσει, από ό,τι βλέπω, και στον γιο και στην κόρη, που εκφράζονται με αυτόν τον τρόπο. Ο γιος είναι και σκηνοθέτης, εντάξει, το γνωρίζω, αλλά εσείς περισσότερο με το λόγο. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Οπότε, κυρία Πολυνάκη, ο λόγος σε εσάς. Λοιπόν, εγώ να ευχαριστήσω τον Λέανδρο που άκουσα για τον πατέρα μου πράγματα που με εντυπωσίασαν και τώρα, εάν ο πατέρας μου μας ακούει, δεν ξέρω πώς θα αισθανόταν, θα έλεγε εγώ είμαι αυτός. Έτσι περιγράφουν εμένα που εγώ θέλω να γελάνε μαζί μου, δεν θέλω να δακρύζουν. Γι' αυτό, καλά τώρα πρωτού αρχίσω να σας πω για τον πατέρα μου, my dad, όπως λέει και ο Μπούς για τον μπαμπά του, να ευχαριστήσω τον Αρίσταχο, γιατί με την αγάπη του για τη γελιογραφία και το ταλέντο του, κράτησε ζωντανή τη μνήμη τόσων γελιογράφων μας με το θαυμάσιο αυτό βιβλίο του. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι τιμή μου. Λοιπόν, τώρα να πούμε για τον Πολενάκη ότι όλα τα σοβαρά πράγματα της ζωής ήταν αστεία. Έλεγε πολύ συχνά, αστείο πράγμα βρε παιδί μου που θα γίνει κι άλλος σεισμός. Ο πρώτος ήταν αυτός και δεν ήταν τίποτα, και ας ήταν και ένα εξάρι ας πούμε. Όσο για τα αστεία πράγματα, όπως ήταν το επάγγελμά του, ήταν κάτι πολύ σοβαρό για αυτόν, διότι έπρεπε να σηκώνεται απ' τα άγρια μεσημέρια, να πηγαίνει στο ατελιέ του, να
εκεί έφτιαχνε τα κινούμενα σχέδια για κινηματογραφικές διαφημίσεις και ταλαιπωριόταν πάρα πολύ να ξυπνήσει. Αυτό το έχουμε κληρονομήσει κι εμείς. Ο Λέανδρος δεν ξέρω, αλλά εγώ το έχω. Μια και είναι τώρα η Παγκόσμια ημέρα του κινούμενου σχέδιου, σας φέρνω να σας δείξω κάτι από πολύ πολύ μακριά, από το 1956, από το Hollywood και κατευθείαν από το χέρι του Disney. Είναι αυτό. Αυτό θα έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Είναι διαχειρός Disney του 56, ο Mickey Mouse και ο Πλούτο. Είχατε επισκεφτεί το στούντιο της Disney. Ναι, εντάξει, αυτό είναι άλλη ιστορία, πάντως. Λοιπόν, να πούμε τώρα για τον πατέρα μου, ότι η ζωή του ήταν απλή, όπως ήταν και η γραμμή των σκίτσων του. Είχε όμως διάφορες έμμονες αισιοδοξίες. Έλεγε, ας πούμε, ποτέ κανένα κακό δεν είναι δυνατόν να συμβεί σε κανένα. Φοβάσαι να ταξιδέψεις με 10 μποφόρ, μα παιδί μου, τα πλοία δεν βυθίζονται, διότι είναι φτιαγμένα για να πλέουν. Ούτε ένα αεροπλάνο μπορεί ποτέ να πέσει αφού έχει φτερά. Τώρα, τους σεισμούς, γιατί να τους φοβηθείς αν δεν είσαι καρδιοπαθής. Και τι φοβάσαι, μη σε κλέψουνε, γιατί να φοβάσαι όταν δεν σε νοιάζει να σε κλέψουν. Το μόνο που τον απασχολούσε ήταν, αν αρρώστενε, πώς θα γινόταν καλά, αφού δεν είχε τίποτα να κόψει. Ούτε κάπνιζε, ούτε έπινε, ούτε έτρωγε θηλυκά. Τώρα, όσο για το θάνατο, έλεγε τι να φοβηθείς για κάτι που δεν υπάρχει για σένα, μόνο για τους άλλους. Γιατί εσύ πώς είναι δυνατόν να ζήσεις κάτι, το θάνατο, αφού ο θάνατος δεν είναι ζωή. Πώς θα το ζήσεις. Λοιπόν, και πράγματι, όπως τα έλεγε έτσι ήταν. Γιατί όταν έφυγε από τη ζωή, σε ηλικία 88 ετών και με πλήρη διάβγεια, τα κατάφερε μια χαρά να μην πεθάνει. Πέθανε στη θέση του κάποιος άλλος, ένας άγνωστος Ισπανός, ονόματι Φερνάντο Γκόμεθ. Λοιπόν, έγινε ως εξής αυτό το περίεργο. Όταν έφτανε πλέον, πέρασε τα 87, είχε αρχίσει να έχει κρίση στο αναπνευστικό και όταν χειροτέβρευε η κατάστασή του, έμπαινε σε μία ύπνωση στην λεγόμενη κατάσταση α του εγκεφάλου που είναι μεταξύ ξύπνου και ύπνου και διηγόταν ότι εκείνη ακριβώς τη στιγμή ταξίδευε στον Ατλαντικό προς Αμερική με ένα μεγάλο ιστιοφόρο καραβέλα, δεν ξέρω πώς ήταν, με πανιάκου και κουπιά και ότι είχαν πέσει σε ένα φοβερό τυφώνα και κινδύνευαν να αναβαγίσουν. Και φοβόταν και πω τέτοια τρικυμία κτλ. Και του έλεγα εκείνη την ώρα, του έκανα ερωτήσεις. Και έμαθα λοιπόν, τι έμαθα. Έμαθα το εξής. Λοιπόν, κάθε φορά το ίδιο πράγμα. Λεγόταν Φερνάντο Γκόμεθ. Ήταν Ισπανός και ζούσε το 1695. Και ότι ενώ είχε πληρώσει ένα πανάκριβο εισιτήριο για να πάει από την Ισπανία στην Αμερική, γινόταν κάποιο κόλπο εκεί, κάποια απάτη σε πολλούς και αυτός ήλπιζε ότι δεν θα γινόταν σε αυτόν. Αλλά όταν μπήκε στο πλοίο μέσα, έγινε ακριβώς αυτό. Τον πετάξανε στο αμπάρι και τον βάζανε να δουλεύει. Να δουλεύει μούτσος και ήταν, λέει, και αγύμναστος και ταλαιπωριόταν και όποτε τους έλεγε «Μα έχω πληρώσει εισιτήριο, τι είναι αυτά τα πράγματα», τον απειλούσαν ότι θα τον πετάξουν στη θάλασσα να τον πνίξουν. Όταν περνούσε αυτή την κρίση της δύσπνοιας, δεν θυμόταν
ερχόταν τίποτα. Και τον ρωτούσα. Αυτά που έλεγες, τι ήτανε? Εγώ είπα τέτοια πράγματα. Του έλεγα με τον Ι και με το Σίγμα τι ακριβώς μου έλεγε. Και του λέω, αν πίστευε σε προηγούμενες ζωές, μα λέει είσαι τρελή, είσαι λέει, πιστεύω εγώ λέει σε μετενσάρκωση, τέτοια πράγματα. Αυτά λένε ανοησίες. Το πολύ που μπορεί να συμβαίνει, μου εξηγούσε, είναι ότι όταν κάποιος βρίσκεται σε στιγμές σοκ, να ταυτίζεται με μνήμες κάποιου άλλου που είχε βιώσει ένα παρόμοιο σοκ. Ας πούμε το σοκ του Γκόμεθ που ναυαγούσε. Και φυσικά εκείνη τη στιγμή της ταύτισης λέει μπορεί να είσαι ο άλλος, αλλά μόνο εκείνες τις στιγμές. Τι θα πει λέει με την ενσάρκωση ότι ζούσες τότε? Ταύτιση. Εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι τελικά ναυάγησε το καράβι και ότι αυτός που πέθανε ήταν ο Φερνάντο Γκόμες και όχι ο Σταμάτης Πολενάκης. Εν πάση περιπτώσει αυτό ήταν πολύ καλό για τον πατέρα μου, αλλά ο καημένος ο Ισπανός πέθανε 2 φορές. Αυτά. Δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Κυρία Πολενάκη, τα θέματα που θέσατε σηκώνουν πάρα πολύ κουβέντα και συζήτηση. Και αυτό για τη ζωή μετά θάνατο, αλλά και αυτό της ύπνωσης. Εγώ θα αναφερθώ στο θέμα της ύπνωσης. Ίσως να το δικαιολογούσαν οι γιατροί ως ύπνωση, επειδή ενδεχομένως ήταν 80 κάτι, αλλά αν τα ίδια συμπτώματα φαντάζομαι ότι τα είχε στα 20 τόσα του, τα λέμε έμπνευση. Είναι ο καλλιτέχνης. Ο δημιουργός που πλάθει με τη φαντασία. Είναι και ακριβώς και λίγη τρέλα. Ο καθένας είναι καλλιτέχνης, τι χρειάζεται. Του κύριου. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Αφού βλέπουμε τώρα αυτό το χάρτη, μέσα σε αυτές τις χώρες εντάσσεται και η Ελλάδα σήμερα, γιορτάζοντας. Πάντως μπορώ να πω ότι σήμερα και η Τουρκία είναι φέτος πρώτη φορά στην Παγκόσμια ημέρα Animation, αν έχετε να πείτε κάτι γι' αυτό. Εντάξει. Εντάξει. Ο κύριος έχει και άλλα ωραία πράγματα από κάτω. Να σας ευχαριστήσω όλους που μιλήσατε για τους αγαπημένους σας ανθρώπους. Ανοίξατε την καρδιά σας, είπατε κάποιες στιγμές που πραγματικά ενδεχομένως είναι και αναμολόγητες, όπως τώρα διαπιστώσαμε μεταξύ αδερφών. Συζητήσεις που δεν τις γνωρίζατε κιόλας. Οπότε αυτά έχουν, σαν ντοκουμέντα κιόλας, έχουν ένα ενδιαφέρον και βλέπουμε και την ψυχοσύνθεση του κάθε καλλιτέχνη. Αυτό ήταν και εμένα το κίνητρό μου στην έρευνα, όταν αρχικά μου είχε αναθέσει ο κύριος Μάνος Στεφανίδης, ως καθηγητής μου, την έρευνα για ένα μεταπτυχιακό με αυτόν τον τίτλο, Ελληνική Πολιτική Γελιογραφία, η σοβαρή πλευρά μιας αστείας τέχνης, σκέφτηκα ότι έπρεπε η έρευνα αυτή να επικεντρωθεί τόσο στην ουσία της γελιογραφίας, αυτής καθ' αυτής, δηλαδή ποιοι είναι οι κώδικες της γελιογραφίας και πώς αυτή ως μορφή, καλλιτεχνική μορφή έκφρασης έχει πέρασει, ας πούμε, στον κόσμο. Και για να το αποδείξω αυτό, γιατί εντάξει, καλή η θεωρία και χρήσιμη μάλιστα όταν δεν έχει καταγραφεί, ειδικά για τη γελιογραφία έτσι εμπεριστατωμένα, αλλά ακόμα καλύτερα και τα παραδείγματα. Και επειδή ακριβώς παραδείγματα, ειδικά από σύγχρονους γελιογράφους, έχουμε πολλά λόγω και των λευκομάτων που έχουμε και τα βιώνουμε, σκέφτηκα και προσωπικά με ενδιαφέρει πάρα πολύ να αναζητήσω αυτούς τους παλιούς γελιογράφους που κάποιοι χαράξανε με τη γραμμή τους και τις ιδιαίτερες σχολές, έτσι. Τώρα, ας πούμε, η αναφορά στον Κυρ, ο οποίος εντάξει είναι και σύγχρονος, έτσι, αλλά επειδή τον έχουμε και τον βλέπουμε, ξέρουμε ότι η γραμμή του Κυρ είναι μια σχολή από μόνη της. Η απλότητα σε όλο της το μεγαλείο, αλλά ένας λόγος καυστικός που περιέχει τόσα πολλά, που μία γραμμή παραπάνω να έχει το σχέδιο, θα μαζάλιζε. Είναι ήδη τόσο δυνατό το πλήγμα που δεχόμαστε από το μήνυμά του. Θα ήθελα να σας μιλήσω, λοιπόν, αφού ξεκίνησα έτσι για την έρευνα και σας εξήγησα τη θεματική της, ότι η έρευνά μου ξεκινάει ιστορικά. Τι να λέω τώρα. Για αυτή τη συγκεκριμένη γελιογραφία είχα την τύχη να μιλήσω
με τον συνθέτη μας, τον Βαγγέλη τον Παπαθανασίου. Και είχε αναφερθεί και λέει αυτή και μόνο τη γελιογραφία που έκανε ο Κυρ, εγώ τον κατατάσσω στους μεγάλους καλλιτέχνες. Δεν χρειάστηκε τίποτα άλλο να κάνει, μόνο αυτό. Και νομίζω ότι πραγματικά και η αντίδρασή σας, αλλά και το μήνυμα που περνάει, τα λέει όλα. Μια φιλοσοφική καθαρά θεώρηση της ζωής. Ποιος είναι εκεί ο Γκόμερ, στο τέλος? Με τον Κύριο δεν θα την κάνω καθαρή. Θα το πάω λίγο πιο γρήγορα, μου φαίνεται. Αφού έχουμε σταθεί τώρα στον καλλιτέχνη Κυρ, να αναφέρω ότι μου έκανε τη μεγάλη τιμή τόσο ο Γιάννης ο Κυριακόπουλος, ο Κυρ, όσο και ο κύριος Ορνεράκης, ο ένας ως γελιογράφος περισσότερο και ο άλλος ως σκητσογράφος, να μιλήσουν, να μου καταθέσουν μια συνέντευξη κατά κάποιο τρόπο και να μιλήσουν ο καθένας από τη μεριά του για τη διαφορά που υπάρχει ανάμεσα στο καθαρό σκίτσο και στην καθαρή γελιογραφία. Αυτό μπορεί να το είδατε στην πράξη, βλέποντας τα σκίτσα για τη δίκη, που είναι πιο περιγραφικά, και τις γελιογραφίες βέβαια που είναι ξεκαρδιστικές του Κυρ. Και αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αντίστοιχη λογική με την προηγούμενη γελιογραφία. Πάλι καλά, φτάσαμε στην τελευταία γελιογραφία, γιατί μάλλον μετά θα το αφήσω σταθερό, δεν μπορώ να μιλήσω άλλο. Αυτή η γελιογραφία δεν περιέχεται στο βιβλίο. Αλλά δύο πολύ φιλικά μου πρόσωπα μου το στείλανε με email το πρωί. Και λέω εντάξει, δεν τίθεται θέμα, πρέπει να το παρουσιάσουμε. Και καθόλου, και να σας δείξω μόνο αυτή την εικόνα. Καλλιτεχνικά με εκφράζει περισσότερο. Όταν έπρεπε να κάνω αυτή τη δεύτερη έκδοση, την ανανεωμένη έκδοση που θα σας πω τι περιέχει μέσα, σκέφτηκα ότι πρέπει να δημιουργήσω κάτι, γιατί αυτό με ενδιαφέρει και περισσότερο, το οποίο να εκφράζει αυτό που αισθάνομαι για αυτή τη μελέτη. Και επειδή είχε προηγηθεί η σύνθεση και η παρουσίαση ενός τραγουδιού που γράψαμε με τον συνθέτη, τον Δημήτρη Μαραμή, που θα σας το παρουσιάσει κιόλας μετά, με τους τραγουδιστές, τον Θανάση τον Χουλιαρά και τον Κωνσταντίνο τον Κληρονόμο, είχε προηγηθεί λοιπόν αυτό το τραγούδι, το οποίο λέγεται «Με την καμπύλη της γραμμής και την αιχμή του λόγου», όπου εκεί είχα γράψει κάποια τετράστιχα στον σελιδοδείκτη της πρώτης έκδοσης και αναφερόμουν στους χαρακτήρες που έχει γεννήσει η φαντασία των Ελλήνων γελιογράφων. Και όπως καταλαβαίνετε, η φαντασία των γελιογράφων, με αυτά που λίγο μας περιέγραψαν πρωτήτερα οι γόνοι, νομίζω ότι οριάζει. Λοιπόν, εδώ βλέπετε σε έναν χορό, τώρα αν είναι ο χορός στο ταψί που λέμε, ή ένας χορός απλά σαν αυτούς που βλέπουμε παραδοσιακούς, αυτό είναι καθαρά στην σκέψη του καθενός. Βλέπουμε όλους τους χαρακτήρες, όπως ας πούμε την Μαμά Ελλάδα, τον Πιναλέοντα, την Ανεργίτσα του Μπόστ. Βλέπουμε τον Ισοβρίτη και τον Μοντεχρίστο του Αρκά. Είναι νομίζω και τα πιο πολιτικά σκίτσα του συγκεκριμένου γελιογράφου. Τον Καραγκιόζη, όπως τον είδε ο Γιώκας. Βέβαια, ο Καραγκιόζης είναι ένα σύμβολο από μόνος του, αλλά ο Γιώκας είναι ένας γελιογράφος, ο οποίος τον εισήγαγε στην γελιογραφία πλέον. Εισήγαγε αυτό το σύμβολο και τον χρησιμοποιούσε πάρα πολύ συχνά για να εκφράσει τον ελληνικό λαό. Βλέπουμε επίσης την περίφημη χοντρή του Θησαυρού και κάπου και τον Ζαχαρία. Σαφώς βλέπουμε τον Πίπη τον Πάπια και τον Σπαγκοραμένο του Πολενάκη, που έχουν αφήσει εποχή. Ο Πίπης ο Πάπιας που είναι στην άκρη με το μαντίλι, κρατάει το χέρι του Φασουλέτου. Αυτός ήταν η μασκότ του Ρωμιού, του περίφημου Ρωμιού, μιας εφημερίδας σατυρικής στο Σουρί, που κράτησε πάρα πολλά χρόνια. Και βέβαια δίπλα είναι ένας από τους περίφημους βαρελόφρονες. Ποιον έχω αφήσει? Ναι, έχω αφήσει το Παρδαλό Κατσίκι, πάνω στο οποίο κάθεται
ο Μοντεχρίστος του Αρκά. Το Παρδαλό Κατσίκι είναι μια δημιουργία, είναι μάλλον μια έκφραση λαϊκή, αλλά οπτικά το δημιούργησε ο Φωκίωνας ο Δημητριάδης. Σοβαρά. Το θυμάμαι πάρα πολύ αμυντρά και δεν ξέρω πόσο σωστό είναι. Αξίζει έρευνας λοιπόν αυτό. Πήρε αυτό το πράγμα και νομίζω ότι η γελιογραφία έχει πολλή δουλειά και πολύ ψάξιμο. Όπως η κότα του Τσάτσου. Υπάρχει και αυτή. Εκεί κάτω. Μόνο το θέμα της κότας του Τσάτσου, για όσους δεν το ξέρουν, όταν είχαν παιχθεί οι όρνηθες, εξανέστη ο Τσάτσος, διότι το έργο υπόθηκε με τα λόγια του Αριστοφάνη και δεν έπεσε καμία περικοπή και σταμάτησε η σκηνή, η παράσταση κτλ. Έγινε χαμός. Και από τότε ο Φωκίων εκδικήθηκε όπως εκδικούνται ανέμακτα οι γελιογράφοι, προσδένοντας μόνιμα στον Τσάτσο μία κότα. Το γράφος είχε πάντα μία κότα από Το Παρδαλό Κατσίκι, όπως η κότα είχε προσδεθεί στον Τσάτσο, το Παρδαλό Κατσίκι είχε προσδεθεί στον Τσαντάρη. Το 1945-46, όταν έγινε η συνδιάσκεψη της Ειρήνης, μας εκπροσώπησε ως πρωθυπουργός ο Τσαντάρης. Και έγινε μια μυστική συνάντηση των ηγετών, των νικητηριών δυνάμεων, και εκεί πεζόταν πολλά και σοβαρά πράγματα με το Δεκάνησα, Βόρειος Ήπειρος, Κύπρος, και βγήκε από την συνδιάσκεψη ο Τσαντάρης και δεν έλεγε τίποτα. Έλεγε μόνο έχουμε ένα πολύ ευχάριστο γεγονός. Θα το ανακοινώσω σε συνέντευξη τύπου στην Αθήνα. Και κατέβηκε από το αεροπλάνο, τρέχανε οι δημοσιογράφοι, γινόταν χαμός, τι ευίωνο γεγονός. Παίρνει, θα το πω στο βήμα, ανέβηκε στο βήμα της Βουλής και λέει ευίωνο γεγονός, βρήκα το πρωτότυπο του συντάγματος του 1911 σε ένα παλαιοπολείο στο Παρίσι. Και τότε ο Δημητριάδης γέλασε και το Παρδαλό Κατσίκι, το οποίο τον ακολουθούσε πάνω. Γιατί το πιο τραγικό ήταν ότι ο αντιπρόεδρος της Βουλής του είπε: κύριε Πρόεδρε, κάνετε λάθος αυτό. Φέρατε ένα αντίγραφο, το πρωτότυπο το έχουμε εμείς. Το κρατιέ της Βουλής. Και δύο ακόμα χαρακτήρες που έχουμε αφήσει, τρεις μάλλον, είναι τα άγρια μωρά του Κώστα Μητρόπουλου, πάνω μέσα στο καροτσάκι, τα οποία πάντοτε σχολιάζουν τα επίκαιρα με τον ιδιαίτερο τους τρόπο και προφανώς σήμερα δεν έχουν σχολείο. Και τελευταίος είναι που δεν τον αναγνωρίζετε αυτόν, θα σας εξηγήσω γιατί. Ενώ ξέρετε πολύ καλά το έργο και ξέρετε και τον χαρακτήρα που εκπροσωπεί, είναι αυτό το αναζήτησα και ήταν το σκίτσο που είχε κάνει ο Μήνος Αργυράκης όταν σχεδιάζανε με τον Μάνο Χατζηδάκη την Οδό Ονείρων, και είναι ο περίφημος φωτογράφος που έμεινε βέβαια καταπληκτικά ο Δημήτρης Οχόρου και έλεγε ηθοποιός σημαίνει φως κτλ. Εδώ λέμε γελιογράφος σημαίνει φως. Όχι, είναι και ο Πίκος ο Πάπιας εδώ. Και ο Σπαγκοραμένος. Ο Πίκος ο Πάπιας είναι στην άκρη κάτω και ο Σπαγκοραμένος είναι κοντά στη χοντρή του θησαυρού. Είναι και της ίδιας περίοδου. Έτσι που λέτε. Και τώρα με φόντο αυτό θα σας πω ελάχιστα λόγια, γιατί νομίζω έχουμε μιλήσει πολύ και έχουμε να δούμε και υλικά. Η έρευνα, όπως αναφέρω, είναι για τα 160 χρόνια της έντυπης ελληνικής γελιογραφίας και ουσιαστικά με βάση. Δεν ακούγεται. Μάλιστα. Ο στόχος μου, όπως σας είπα, ήταν να βρω τους κώδικες της γελιογραφίας σαν μορφή τέχνης και γι' αυτό το λόγο οι αναφορές ιστορικές παραμένουν αναφορές. Δεν είναι ένα βιβλίο ιστορίας της γελιογραφίας. Και γιατί το λέω αυτό? Διότι, και έχω την τιμή σήμερα, να έχω τρεις συγγραφείς. Ο ένας είναι ο κύριος Δημήτρης Απρανίδης, ο οποίος είναι επίσημα ο συγγραφέας που έχει καταγράψει την ιστορία της ελληνικής γελιογραφίας σε 2 τόμους εγκυκλοπαιδικούς κανονικότατα. Επίσης, οι άλλοι 2 συγγραφείς είναι ο Λευτέρης ο Ταρλαντέζος, που έχει κάνει πρόσφατα μάλιστα την ιστορία των κόμιξ, ένα άλλο παρακλάδι, όχι παρακλάδι, βασικά η ένατη τέχνη, ο οποίος Λευτέρης δεν τον βλέπω τώρα που είμαι. Και βέβαια, τελευταίο και καλύτερο λόγο και της ημέρας, του animation, τον κύριο Γιάννη Βασιλιάδη, ο οποίος έχει γράψει και την ιστορία του animation και μάλιστα σε λίγο καιρό θα βγει η νέα του έκδοση. Κύριε Βασιλιάδη, συγχαρητήρια.
Χριστίνη, ο κ. Βασιλιάδης. Έφυγε, δυστυχώς. Θα του τα μεταφέρω πάντως. Αυτό που έλεγα τώρα για τα 160 χρόνια της γελιογραφίας, ουσιαστικά, διαβάζοντας το πρώτο βιβλίο του κυρίου Σαπρανίδη, πληροφορήθηκα ότι ο Παναγιώτης και ο Δημήτρης Ζωγράφος, με εμπνευστή τον στρατηγό Μακρυγιάννη, ζωγράφησαν μέσα στην τριετία 1836-1839 24 μάχες και μία αληθεία. Αναζήτησα αυτές τις μάχες και πραγματικά βρήκα το υλικό στην Γενάδη Βιβλιοθήκη. Υπάρχουν και σε κάποιες άλλες βιβλιοθήκες, αλλά του εξωτερικού, νομίζω στην Αγγλία. Μέσα στο βιβλίο το αναφέρω, απλώς κάποιες φορές αυτές οι εγκυκλοπαιδικές γνώσεις καταγράφονται και μετά ανατρέχουμε και εμείς οι ίδιοι σε αυτά που έχουμε γράψει. Η οποία απεικόνιζε και μία αληθεία. Αυτή η περίφημη αληθεία καταγράφεται από τον κύριο Σαπρανίδη ως η πρώτη επίσημα έντυπη ελληνική πολιτική γελιογραφία. Για ποιον λόγο? Γιατί απεικόνιζε τον αντιβασιλέα δικτάτορα Άρμανσπεργκ να επιτίθεται αδίστακτα στην Παρθένο Ελλάδα. Με αυτή την οπτική αλληγορία πετύχαιναν οι δημιουργοί, δηλαδή ο Παναγιώτης και ο Δημήτρης Ζωγράφος μαζί με τον στρατηγό Μακρυγιάννη, τον χλευασμό, αποκαλύπτοντας την υποκρισία της εξουσίας των αυτοαποκαλούμενων εθνοσωτήρων. Το έργο αυτό, το οποίο καταγράφεται, όπως είπαμε, δεν υπάρχει, γιατί οι ίδιοι οι δημιουργοί το κατέστρεψαν. Με το που το δημιούργησαν, αισθάνθηκαν την δυναμική που έχει αυτό το είδος της γελιογραφίας, της σάτυρας που καυτηριάζει, και δεδομένου και των συνθηκών της εποχής, θεώρησαν ότι αν θέλουν κάποια στιγμή να ονειρεύονται ότι είναι Ισπανοί, θα έπρεπε να το κάψουν αυτό το έργο. Και έτσι δεν έχουμε αυτό το τεκμήριο. Έχω τη χαρά στη δεύτερη αυτή έκδοση, υπάρχει αναφορά και στην πρώτη και υλικό, αλλά στη δεύτερη έκδοση εστίασα το ενδιαφέρον μου πάρα πολύ στον Αθανάσιο Ιατρίδη. Ο Αθανάσιος Ιατρίδης καταγράφεται και πάλι, αναφέρομαι γιατί είναι οι πρώτες πηγές, καταγράφεται πάλι από τον κύριο Σαπρανίδη ως ο πρώτος έντεχνος γελιογράφος. Γιατί στο έργο του Συλλογή Δημοτικών Ασμάτων Παλαιών και Νέων μεταδιαφόρων εικονογραφιών, ναι, όλο αυτό, που τυπώνει αξιοποιώντας τα πρώτα λιθογραφικά πιεστήρια της Αίγινας, αχρησιμοποιητά ως το 1831, περιείχε 9 λιθογραφίες, 4 μελανογραφίες και 3 εικόνες πολιτικής σάτυρας. Κάποιες τις είδατε, είναι με τη μορφή παπύρου και θα αναρωτηθήκατε κιόλας γιατί περιέχονται αυτές. Αλλά αν δείτε πιο προσεκτικά, έχει κάποια σχόλια τα οποία θα τα αναφέρω τώρα. Αυτά είναι το κάπνισμα, η εκτόπιση των χωρικών και το μαρτύριο της γάτας, που αποτελούν φρικτά ντοκουμέντα βασανισμών, συνοδεία του σχολιασμού, συνταγματική εφαρμογή, νόμου, ευδοκία όθωνος. Σχολιάζει ουσιαστικά, μπορεί να μην προκαλούν το λυτρωτικό γέλιο, αλλά σίγουρα γίνονται αντιληπτά ως τραγικές ειρωνίες. Αυτό γιατί ακριβώς αναφερόταν σε αυτούς που θεωρούσαν ότι έχουν τον νόμο στα χέρια τους και έπρεπε να επιβάλλουν την τάξη, αλλά με το πιο μακάβριο τρόπο. Βλέπουμε ότι ακόμα και σήμερα η δυνάστηση μεγάλη, ακόμα και σήμερα είχαμε νέα, δεν θέλω να τα σχολιάσω, αλλά πάντοτε κάποια μεγάλη δύναμη εξουσία θέλει να λέει ότι δουλεύω εν ειρήνη και γι' αυτό μπορώ να βασανίζω. Αυτό όμως δεν μπορούμε να το δεχτούμε και ειδικά οι γελιογράφοι. Και αυτό το κατέγραψε ο Αθανάσιος Ιατρίδης και είχα τη χαρά στη δεύτερη έκδοση, κατόπιν υποδείξεως της κυρίας Παπασπύρου, η οποία είναι εδώ σήμερα. Είναι από το Εθνικό Ιστορικό Μουσείο, επιμελήτρια, και ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Με είχε βοηθήσει και στην πρώτη έκδοση και μόλις είδε το αποτέλεσμα της πρώτης έκδοσης, λέει, έχουμε τα πρωτότυπα αυτών των παπύρων. Τα φωτογραφίσαμε και σας τα καταθέτουμε σε αυτή τη δεύτερη μορφή. Θα κλείσω διαβάζοντας μία παράγραφο από το βιβλίο, για να καταλάβετε γιατί λέω περισσότερο ότι αντιμετωπίζω θεωρητικά την γελιογραφία και τους κώδικες της. Αναφέρομαι, η γελιογραφία είναι μια διαδικασία υποβιβασμού που καταγράφει το γελίο, δίνοντας έμφαση σε ένα κωμικό χαρακτηριστικό ή μεγαλοποιώντας κάποιο το οποίο δεν είναι κωμικό καθ' αυτό, αλλά μετατρέπεται σε τέτοιο κάτω από το γελιογραφικό πρίσμα. Η γελιογραφία, συνδυάζοντας ανατρεπτικά την εικόνα με τον καυστικό λόγο, δίνεται κατάσαρκα το κωμικό, επιδεικνύοντας το με κάθε ευκαιρία, έχοντας ως στόχο της την πρόκληση του γέλιου. Και αν σάρκα της γελιογραφίας είναι το κωμικό, το χιούμορ είναι η ψυχή της, η ουσία με την οποία εκτυγχάνεται ο σαρκασμός. Το χιούμορ δίνει πνοή στη γελιογραφία, αποτελώντας τον καθοριστικό παράγοντα για την επιτυχή διάδοσή της. Δανειζόμενος στο σχολιασμό του σπουδαίου ψυχολόγου Sigmund Freud για τα αστεία,
Το χιούμορ που αναβλύζει από τη γελιογραφία επιδρά σχεδόν όπως ένα γεγονός παγκοσμίως σημασίας. Περνάει από τον έναν στον άλλον, όπως η είδηση μιας μεγάλης νίκης. Αναφερθήκαμε και προηγουμένως στην Παγκόσμια ημέρα Animation. Θα ήθελα να πω δύο λόγια, γιατί μετά από αυτό θα παρακολουθήσουμε το πρώτο ελληνικό κινούμενο σχέδιο. Το 2002, ο Διεθνής Οργανισμός Ταινιών Κινηματογράφου Εμψύχωσης, ο ASIFA, στα γαλλικά, συγχωρέστε με, Association Internationale du Film d'Animation, International Animated Film Association, όρισε την 28η Οκτωβρίου ως Παγκόσμια ημέρα Animation. Γιατί αυτό? Διότι ακριβώς εκείνη την ημέρα ο πρωτοπόρος Εμίλ Ρεϊνό, ο πρωτοπόρος του animation, παρουσίασε στο κοινό το περίφημο οπτικό θέατρο, εισάγοντας με αυτόν τον τρόπο την 8η τέχνη, και αυτό έγινε στο Παρίσι, στο Μουσείο Γκρεβάν. Με αφορμή αυτήν την σπουδαία, βέβαια, τεχνολογία, γιατί ήταν μια τεχνολογία εκείνη τη στιγμή, δεν αντιλαμβανόντουσαν ότι θα προκύψει και μια τέχνη, η τέχνη του animation, ο ASIFA θεώρησε ότι πρέπει να υπάρχει, να γίνεται μια μνήα και γι' αυτό σιγά σιγά διάφορες χώρες οργανώνουν εκδηλώσεις, φεστιβάλ, εκθέσεις, που παίρνουν από μία έως και περισσότερες από εμάς, ανάλογα την ιστορία που έχει κάθε χώρα σε αυτό, πάνω στον κινηματογράφο εμψύχωσης. Φέτος, πέραν της Ελλάδας, για πρώτη φορά συμμετέχουν η Ιταλία, η Κίνα, η Κολομβία, η Κούβα, ο Λίβανος, η Μάλτα, το Μεξικό, η Ουρουγουάη, η Ρωσία, η Τουρκία και η Χιλή. Όταν ανέφερα στον υπεύθυνο για τον εορτασμό, για το πρόγραμμα εορτασμού της Παγκόσμιας ημέρας Animation στη Γαλλία, την πρόθεσή μου να το συνδυάσουμε με την προβολή της πρώτης ελληνικής ταινίας, ενθουσιάστηκε με το ότι είναι αυτή η συγκυρία που του ανέφερα, ότι δηλαδή εμείς γιορτάζουμε εδώ την εθνική μας επέτειο και τελείως συμπτωματικά το πρώτο ελληνικό κινούμενο σχέδιο αναφέρεται σε αυτήν. Άρα είναι μια μοναδική συγκυρία, η οποία μας κάνει και περήφανος. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Θα σας αναφέρω απλώς ότι η ταινία «Ο Ντούτσε αφηγείται» είναι, όπως είπα στην αρχή, παραγωγής του 1945, διαρκεί 7 λεπτά και ειδικά σήμερα, σε πρώτη προβολή, θα την παρακολουθήσετε με πρωτότυπη μουσική επένδυση που έκανε ο συνθέτης Δημήτρης Μαραμής, και αυτή η έκδοση εμπεριέχεται στο DVD που περιέχει το βιβλίο. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Περιμένω από τον τεχνικό να μας πει πώς θα λειτουργήσουμε.
εκδήλωση θα κλείσει με τον ίδιο τον Δημήτρη το Μαραμή, το συνθέτη, και τους δύο τραγουδιστές που μου κάνουν τη μεγάλη τιμή και βρίσκονται εδώ αυτή τη στιγμή, ο Κωνσταντίνος ο Κληρονόμος και ο Θανάσης Χουλιαράς, οι οποίοι θα τραγουδήσουν το τραγούδι με την καμπύλη της γραμμής και την αιχμή του λόγου, τους στίχους τους οποίους έγραψα εγώ. Πίσω από σκάνδαλα πολλά κρυφτήκες και δε φάνει. Μα δε χαϊδεύει σου τα αυτιά ο νέος Αριστοφάνης. Αφού θέλω στα πάνθωρα καρέκλο και ταυρών και θρόνων, πήγα με τα αγρία μωρά στο κόμμα των βαρελοθρόνων. Στην οδό όνειρων λέω αλήθειες δυνατά και λένε πως είμαι ήρωα. Είμαι καθώς λογίζονται όνειροπαρμένος, πίπης ο πάπιας είμαι εγώ μαγκές παγκοραμένος. Όποιοι να λέοντας σωσί, μα και η ανεργίτσα, όλοι δεν έχουνε να φάνε. Μανούλα ελαδίτσα, κι αυτή η ρημάδα η χοντρή έχει το Ζαχαρία, για μπίμπελο της θησαυρό, αυγουργά κοινωνία. Κι αν πέφτει πάνω μας σκιά, κανένα μας δεν σκιάζει. Όλο το θέατρο σκιών αυτό βροντο φωνάζει. Κι αν πέφτει πάνω μας σκιά, κανένα μας δεν σκιάζει. Όλο το θέατρο σκιών αυτό βροντο φωνάζει. Μαζί το ζήσαμε κι αυτό, το χρονικό της δίκης. Εσύ ποντίκι τρόποντο κι εγώ ο Ισοβίτης. Γέλα κι εσύ το χάρι μου, κάτσε εκεί πάρτα μου. Παίρνα κι εσύ καμάρι μου απ' τον κορυδαλό. Άντε να αρθρώσεις πάλι σου, λόγο πολιτικό, και μες στην παραζάλη σου κάνε το μαύρο δαγκωτό. Άντε να αρθρώσεις πάλι σου, λόγο πολιτικό, και μες στην παραζάλη σου κάνε το μαύρο δαγκωτό. Με την καμπύλη της γραμμής και την αιχμή του λόγου, τη λογική αναζητώ αυτού του παραλόγου. Κύριε Δημήτρης Μαράμης, θα είμαστε σήμερα, ο Κωνσταντίνος Κληρονόμος
και στους σπίτες χωρίς αυτό το πρόβλημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Με την καινούργια δουλειά. Την καινούργια λέγεται Μεράγια. Βρήκαν σήμερα στη λίμνη μια νερά πεθαμένη, είναι έξω από τη λίμνη. Καταγίσα βανωμένη, ένα ψάρι στους μυρούς της. Όλο έρχεται και πάει, ο άνεμος της λέει μικρή μου, μα εκείνη δεν ξυπνάει. Τα μαλλιά της αποφύγια είναι ξέπλεκα στους βράχους κι έχει ξεσκεπά τα στήθια που ρηγούν απ' τους βατράχους. Ο Θεός να σε φυλάει, γιατί κόρη των λιμνών πάμε να προσευχηθούμε στην κυρά των ποταμών. Έπειτα δυο κολοκύθες θα τις βάλω στα πλευρά, να μπορεί να κολυμπάει πάνω στα αλμυρά νερά. Έπειτα δυο κολοκύθες θα τις βάλω στα πλευρά, να μπορεί να κολυμπάει πάνω στα αλμυρά νερά. La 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 Ευχαριστώ πάρα πολύ και τους τρεις καλλιτέχνες που μου δώσανε το παρόν με τον πλέον δυνατό τρόπο. Και κλείνοντας την όλη εκδήλωση, ευχαριστώντας όλους τους ομιλητές, την κυρία Μαρία Πολυνάκη, την κυρία Αγγελική Παπαδοπούλου, τον κύριο Λέανδρο Πολυνάκη και την κυρία Άλλη Βαγγελίδου. Όλους εσάς που παραβρεθήκατε εδώ, ελπίζω να σας άρεσε αυτό που είδατε. Και θα ήθελα να κλείσω με κάτι που θυμάμαι. Όταν πριν από 1,5 χρόνο, 2 χρόνια, είχα συναντήσει ένα μέλος της Άσιφα σε ένα φεστιβάλ στη Γαλλία, ένα φεστιβάλ animation, ένας Φιλανδός δημοσιογράφος. Τώρα το όνομά του δεν μπορώ να το προφέρω μπροστά, Χάικι Γιοκίνεν, ας πούμε, ναι. Μου είχε πει τότε, ενημερώνοντας με για την δραστηριότητα αυτή της Παγκόσμιας ημέρας animation, ότι έστω και ένα κεράκι να ανάψετε στην πλατεία Συντάγματος θα είναι κάτι. Σήμερα λοιπόν, μπορεί να μην είμαστε στην πλατεία Συντάγματος, είμαστε εμείς πολύ κοντά. Στην οδό Σταδίου, οδό Ονείρων αν θέλετε. Ανάψαμε ένα κεράκι, ενθυμούμενοι τόσο σημαντικούς δημιουργούς όπως τους γελιογράφους, το έργο των οποίων είδατε, και βέβαια και του πρωτοπόρου Animator, όσο και ενθυμούμενοι μία μέρα την αυριανή, αναλογιζόμενη μάλλον μία μέρα σαν την αυριανή,
όπου κινηματογράφος εμψύχωσης και εμψύχωση αυτή καθ' αυτή ταιριάζουν. Γιατί πάνω απ' όλα αυτό που έγινε το έπος του 40 ήταν κάτι το οποίο μας εμψυχώνει και μας δίνει δύναμη να συνεχίζουμε το έργο τους και να πορευόμαστε με αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι ό,τι είπα στην αρχή, απόλυτα με την επέτειο. Δεν ήταν η πρόθεσή μας αυτή, αλλά τελικά έτσι κι αλλιώς νομίζω ότι τη γιορτάσαμε με τον καλύτερο τρόπο εδώ στον Ιαννό. Από το πρόγραμμα θα πληροφορηθείτε και ό,τι άλλο ωραίο γίνεται. Σας ευχαριστούμε όλους που είσαστε εδώ απόψε.